θα φτιάξουμε κοτόπουλο με μπάμια στο φούρνο. Θα βάλουμε μέσα 2 κιλά κοτόπουλο σε κομμάτια. 2 φρέσκα κρεμμυδάκια πορτοποιημένα, 1 ξερό κρεμμύδι μεσαίο πορτοποιημένο, 2 ντομάτες μικρές φρέσκες γύρω στα 100 γραμμάρια πορτοποιημένες, μισό ματσάκι άνηθο, 1 κιλό μπάμιες, 150 γραμμάρια χυμό ντομάτας, 1 κουταλιά της σούπας σαλάτι και λίγο πιπέρι, 1 κουταλιά του γλυκού κάρι και 1 κουταλιά της σούπας πάπρικα γλυκιά, 6 κουταλιές της σούπας λάδι. Έχουμε πάρει το σκεύος hot pan 32 cm, 5 λίτρων. Έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7 και το αούντιο θέρμη στην μπριζόλα. Όπως βλέπετε, ο κόκκινος δείκτης πλησιάζει στην μπριζόλα και μόλις μπει μέσα στο ταμάκι της μπριζόλας, θα αρχίσει και θα χτυπάει. Θα ανοίξουμε το καπάκι μας και θα βάλουμε μέσα το κρέας, το κοτόπουλό μας, να το τσιγαρίσουμε. Και θα βάλουμε να φτιάξουμε τη σάλτσα. Βάζουμε μέσα τα κρεμμύδια. Το λάδι. Τον άνηθο. Το ντοματοχυμό, αλάτι πιπέρι, κάρι.
τις 2 ντοματούλες. Κλείνουμε το μάτι. Και ετοιμάζουμε το ταψί μας για να το βάλουμε στο φούρνο. Έχουμε πάρει το ταψί της AMC 36 cm, το λέμε γκάστρο, και έχουμε βάλει μέσα το κοτόπουλο. Βάζουμε και τις μπάμιες. Βάζουμε τη σάλτσα. Βάζουμε από πάνω τη σάλτσα. Βάζουμε και λίγο νεράκι. Και τέλος βάζουμε λίγο την παπρικά. Βάζουμε στο φούρνο για 1 ώρα στους 200 βαθμούς με το καπάκι του, όπως είναι. Στα 45 λεπτά που ψινότανε στο φούρνο με κλειστό καπάκι οι μπάμιες μας με το κοτόπουλό μας, άνοιξα το καπάκι και άφησα το κοτόπουλο με τις μπάμιες 1/4 μέσα στο φούρνο και ψήθηκε 1/4 χωρίς καπάκι. Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχο το φαγητό μας. Υπέροχο. Ένα πολύ εύκολο φαγητό και πεντανόστιμο. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.